Το τρίτο θέμα της τέταρτης εργασίας λέει ότι έστω το επιτόκιο ενός μηνός του ευρώ και της στερλίνας είναι σε ετήσια βάση, για το μεν ευρώ είναι 4% και το επιτόκιο της στερλίνας, το ετήσιο, είναι 6% αντιστοίχως. Και η ισοτιμία όψεως είναι 1,4 ευρώ ανά λίρα. Έστω επίσης ότι ισχύει και η συνθήκη καλυμμένου αρμπιτράζ επιτοκίων. Ζητείτε ποια είναι η προθεσμιακή ισοτιμία, η forward, ενός μηνός F σε euro ανά στερλίνα. Λοιπόν, εδώ πέρα θα πάρουμε τα data όπως πρέπει να κάνουμε κάθε φορά και να τα βάζουμε έτσι ωραία τακτικά στο μπροστά μας, στο Excel μας, στο προχειρό μας, στο οτιδήποτε κάνουμε, αν είμαστε σε υπολογιστή ή στο γραπτό μας, και να τα αναλύουμε αυτά τα πράγματα που λένε πιο καλά. Δηλαδή, εδώ λέει το επιτόκιο ενός μήνα του ευρώ και της λίρας είναι σε ετήσια βάση 4% και 6%. Άρα, αυτομάτως, εφόσον μιλάμε για επιτόκιο ενός μήνα, πρέπει να μεταφερθούμε από την ετήσια βάση που μας δίνει στο ένα μήνα. Πώς θα γίνει αυτό? Διαιρώντας δια 12, έτσι. Τα ετήσια επιτόκια δια 12. Εδώ είναι το εξελάκι μας. Λοιπόν, βάζουμε το 4%, βάζουμε το 6% και αντιστοίχως εδώ πέρα τα μετατρέπουμε δια 12 και βλέπουμε ότι σε μηνιαία βάση, δηλαδή πλέον, το επιτόκιο του ευρώ είναι 0,33% για ένα μήνα δηλαδή, και της στερλίνας είναι 0,5%. Λοιπόν, και επίσης μας δίνει και την ισοτιμία όψεως, τη spot δηλαδή, η οποία είναι 1,4 ευρώ ανά λίρα. Εδώ τώρα λιγάκι μπορεί να συμπερδέψει, μπορεί να το δεις λίγο διαφορετικά. Λοιπόν, και καλό θα είναι να το αναλύσουμε λίγο περισσότερο. Επίσης, θα αναφέρει ότι ισχύει και η συνθήκη καλυμμένου αρμπιτράζ επιτοκίων. Αυτή εδώ πέρα είναι η συνθήκη, την οποία την ξέρεις, τη βάζω και αυτή, είναι στα data μας και αυτή πλέον. Εφόσον μας λέει ότι ισχύει, ωραία, τη βάζουμε και αυτή στα data της άσκησης. Καλό είναι να μετατρέπεις τις ισοτιμίες σε αυτήν εδώ τη μορφή. Ότι ένα νόμισμα, εδώ πέρα ας πούμε π.χ. η μία στερλίνα, ισούται με 1,40 ευρώ. Εδώ βλέπουμε ότι μας την έχει δώσει σε διαφορετική μορφή. Μας λέει 1,40 ευρώ ανά στερλίνα. Πρέπει να καταλάβεις λίγο, έτσι, ότι αυτό το πράγμα 1,4 ευρώ ανά στερλίνα σημαίνει ουσιαστικά ανά μία στερλίνα, έτσι. Αυτό το πράγμα είναι. Οπότε εύκολα μπορείς να καταλάβεις ότι η μία, άμα το κάνεις έτσι λίγο πιο αναλυτικά δηλαδή, η μία στερλίνα ισούται με 1,40 ευρώ. Γενικότερα είναι καλό να υπάρχει, όπως και να στο δίνουνε, που μπορεί να στο δώσουν έτσι 1,40 ευρώ ανά μία στερλίνα. Λοιπόν, θα πρέπει να το κάνεις σε αυτήν εδώ τη μορφή. Αυτή εδώ η μορφή μας βοηθάει σε αυτόν τον βασικό τύπο που έχουμε στη θεωρία και που μπορεί να το δεις είτε σε αυτή τη μορφή του R ίσον R αστεράκι επί τιμή forward μείον spot προς spot, είτε να τη δεις αντί στη θέση του forward του future, ας πούμε, ξέρω εγώ, να τη δεις με expected exchange rate, με την αναμενόμενη τιμή. Λοιπόν, πάλι ο ίδιος τύπος είναι ουσιαστικά, απλώς εδώ μιλάμε για forward και εκεί μιλάμε για αναμενόμενη τιμή στο μέλλον, που όμως υπό normal συνθήκες και εφόσον ισχύει και είναι αποτελεσματική αγορά, αυτά τα δύο πρέπει να είναι στο τέλος εκείνη τη χρονική στιγμή το ίδιο. Δηλαδή η forward τιμή ενός ζευγαριού νομισμάτων πρέπει να είναι ίδια με την αναμενόμενη τιμή που θα έχει εκείνη τη στιγμή σε ένα χρόνο, σε ένα μήνα, σε 6 μήνες, ανάλογα πότε είναι η διάρκεια αυτού του forward του συμβολέου. Τότε με τη spot πρέπει να ισούται. Λοιπόν, αυτός είναι εδώ ο βασικός τύπος σου, και αν κάνεις σε αυτήν εδώ τη μορφή τα ζευγάρια σου των νομισμάτων, θα σε βοηθάει περισσότερο στο να αναλύσεις τι είναι πιο επιτόκιο. Εδώ είναι ποιο είναι το R αστεράκι, ποιο είναι το R.
ποιο είναι το επιτόκιο του ενός νομίσματος, ποιο είναι το επιτόκιο του άλλου. Το οποίο θα το δούμε και θα το ξαναδούμε και στην επόμενη άσκηση. Το έχω ήδη αναφέρει στην επόμενη άσκηση που θα δεις στο τέταρτο θέμα. Λοιπόν, αλλά καλό είναι να το ξαναπούμε και άλλη φορά, γιατί είναι βασικό. Αν το καταλάβεις αυτό, είσαι σε πολύ καλό βαθμό να λύσεις σχεδόν όλες αυτού του είδους τις ασκήσεις. Λοιπόν, εδώ πέρα δεν στο δώσε κλασικά όπως μπορεί να στο δώσει έτσι όπως το γράφω εδώ. Θα μπορούσε να το έχει δώσει κανονικά, ότι 1 λίρα ισούται με 1,40 ευρώ, ή θα μπορούσε να σου δώσει 1 ευρώ ίσον με 1,10 δολάρια, ή αν μιλάγαμε για ευρώ-δολάριο, ή δολάριο γεν, ή οτιδήποτε. Εδώ στο δίνει με αυτήν εδώ τη μορφή. 1,40 ευρώ προς λίρα σου γράφει. Εσύ θα το μετατρέψεις σε αυτήν εδώ την κλασική μορφή. Μία μονάδα θα είναι από τη μια μεριά, το ένα νόμισμα, μια μονάδα του ενός νομίσματος, με πόσες μονάδες ισούται του άλλου νομίσματος του ζευγαριού. Εδώ είναι 1 λίρα, 1,40 ευρώ. Οπότε, άπαξ και το κάνεις σε αυτήν εδώ τη μορφή, έτσι, μετά είναι πολύ εύκολο να καταλάβεις σε αυτόν τον τύπο ποιο επιτόκιο είναι πιανού νομίσματος. Εκεί έχω καταλήξει ότι εκεί είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που συναντούν οι φοιτητές σε αυτόν τον τύπο. Γιατί δεν είναι κάποιος δύσκολος τύπος, αλλά έχουν δυσκολία στο να αναγνωρίσουν ποιο επιτόκιο είναι ποιο. Λοιπόν, το επιτόκιο που βρίσκεται το άρα αστεράκι, εδώ δηλαδή, έτσι, είναι το επιτόκιο που σε αυτή την ισότητα βρίσκεται στη μία μονάδα, δηλαδή 1 λίρα, 1 ευρώ, 1 δολάριο. Ό,τι θα ήταν από εδώ πέρα στο 1, αυτό εδώ πέρα είναι το αστεράκι. Άρα, εδώ πέρα στην περίπτωσή μας, εδώ πέρα το άρα αστεράκι είναι η λίρα. Είναι το επιτόκιο της λίρας. Αντίστοιχα, εδώ πέρα, το άρα το σκέτο είναι το επιτόκιο, η απόδοση αν θέλεις, της έτερης μεριάς της ισότητας, που εδώ στην συγκεκριμένη περίπτωση είναι το ευρώ. Άπαξ και το καταλάβεις αυτό, και ξέρεις ότι για ποιο επιτόκιο είναι το άρα αστεράκι, για ποιο νόμισμα μιλάμε και για ποιο νόμισμα μιλάμε για το άρα, τότε η όλη εξίσωση είναι πάρα πολύ απλή, και ό,τι έχεις δεδομένα που ξέρεις εδώ πέρα συγκεκριμένα σου δίνουν και το άρα του ευρώ, το επιτόκιο, την απόδοση του ευρώ, και σου δίνει και την απόδοση της στερλίνας, σου δίνει και τη σπότη ισοτιμία. Συνήθως από αυτήν εδώ την εξίσωση, από αυτήν εδώ τη συνθήκη, ένα πράγμα δεν θα ξέρεις, θα ξέρεις όλα τα υπόλοιπα και θα πρέπει να λύσεις ως προς αυτή την ισότητα. Επίσης, στο βιβλίο σου αυτό το ίδιο πράγμα το αναφέρει με 2-3 τρόπους, αλλά ουσιαστικά μιλάμε πάντα για την ίδια εξίσωση, έτσι. Δηλαδή, θα μπορούσα να σου γράψω εδώ R μείον R αστεράκι ίσον με τη forward τιμή μείον το ε προς το ε, δηλαδή το spot. Το ίδιο πράγμα μιλάμε, έτσι. Και μπορώ να σου ονομάσω, να την ονομάσω εξίσωση 5-4 και αυτή να την έχω πει 5-5 και την άλλη να την πω 5-6. Το ίδιο πράγμα είναι. Μπορώ να λύσω αυτήν εδώ την, τέλος πάντων, ως προς R αστεράκι και να πω ότι το R αστεράκι, έτσι, δηλαδή το επιτόκιο, ξέρω εγώ, αυτού εδώ πέρα του ζευγαριού, δηλαδή της λίρας, ισούται με R μείον F μείον ε προς ε. Πάλι το ίδιο πράγμα λέω, έτσι. Τι κάνω, μια εξίσωση έχω και τη λύνω ως προς κάποιον άγνωστο, έτσι, ως προς κάποιο μέρος αυτής της εξίσωσης. Δεν είναι κάτι τρομερό και μπορώ να το ονομάζω με διαφορετικούς τρόπους. Ή επίσης, αν βγάλω το forward και στη θέση του forward βάλω το σύμβολο expected exchange, έτσι, δηλαδή αναμενόμενη τιμή που θα έχει στο μέλλον, πάλι το ίδιο πράγμα έχουμε, έτσι. Και σε μια αγορά η οποία είναι αποτελεσματική, αυτά τα δύο ουσιαστικά πρέπει να είναι να ισούται, έτσι. Αλλιώς έχεις ευκαιρίες για αρμπιτράζ κτλ. Λοιπόν, εδώ πέρα, είτε μιλήσουμε για forward τιμή, είτε μιλήσουμε για expected, ο τύπος είναι ουσιαστικά ο ίδιος και η διαδικασία που κάνουμε, γιατί εμένα αυτό με ενδιαφέρει να καταλάβεις. Ποιες είναι οι διαδικασίες που κάνουμε. Είναι καλύτερο στο μυαλό σου να έχεις ένα τύπο μονάχα, παρά να έχεις 2-3 διαφορετικούς τύπους που να λες ποιο θα χρησιμοποιήσω τώρα, θα χρησιμοποιήσω αυτόν ή εκείνον. Ένα τύπο θα μάθεις, ο οποίος παράγει και όλους τους υπόλοιπους τύπους. Λοιπόν, για παράδειγμα, στο βιβλίο σου αναφέρεται π.χ. και αυτός εδώ ο τύπος. Ωραία. Είναι ο ίδιος τύπος, δηλαδή, αλλά ίσως φαίνεται και λίγο έτσι πιο μπερδεμένο σε σχέση από αυτήν εδώ τη μορφή. Οπότε, γιατί να σε βάλω, ας πούμε, να σκέφτεσαι ότι υπάρχει και αυτός ο τύπος και ο άλλος τύπος, που ουσιαστικά είναι το ίδιο πράγμα, απλώς
μεταλλάσσεται η μορφή αυτής της εξίσωσης με κάποιες αντικαταστάσεις. Λοιπόν, καλύτερα είναι να θυμάσαι ένα τύπο και να ξέρεις ότι κάποια στιγμή, ότι ξέρω ας πούμε τα 2-3 δεδομένα από τα 4 τέλος πάντων που έχει αυτός εδώ πέρα ο τύπος και βρίσκω αυτό που μου λείπει, παρά να έχω και να λέω ότι ή αυτόν τον τύπο θα χρησιμοποιήσω ή τον άλλο κτλ. Εδώ πέρα τι είναι? Αντί για expected, εδώ πέρα στο expected θα μπορούσε να βάλεις την τιμή του forward. Τα ίδια πράγματα μιλάμε. Οπότε η δικιά μου άποψη είναι ότι μαθαίνεις πολύ καλά αυτόν τον τύπο και κυρίως μαθαίνεις ποιο επιτόκιο είναι ποιο. Και για να το κάνεις αυτό το πράγμα εύκολα στο μυαλό σου, ποιο επιτόκιο είναι ποιο, θα πρέπει να μετατρέπεις όποια μορφή και να σου δίνουν το ζευγάρι, την συναλλαγματική ισοτιμία, όπως εδώ πέρα π.χ. στη δίνει με 1,4 ευρώ προς λίρα, να τη μετατρέπεις σε αυτή τη μορφή. Ότι μία λίρα ή μία μονάδα ενός νομίσματος ισοδυναμεί με κάποιες μονάδες του άλλου. Σε αυτήν εδώ την ισότητα. Οπότε ξέρεις ότι εκεί που έχουμε τη μία μονάδα, αυτό είναι το επιτόκιο το άραστεράκι. Αντίστοιχα το άλλο που μένει είναι το άρα. Οπότε ας τα πάρω αυτά από εδώ να τα σβήσω, αυτές τις σημειώσεις, και να προχωρήσουμε στην επίλυση αυτής ουσιαστικά της εξίσωσης, έτσι, που θα μας δώσει ποια είναι η προθεσμιακή ισοτιμία forward ενός μηνός σε ευρώ προς στερλίνες. Σε αυτό το ζευγάρι δηλαδή των συναλλαγματικών ισοτιμιών. Επειδή στις ενδεικτικές λύσεις που δίνει το ΕΑΠ αναφέρεται συχνά όμως και αυτός εδώ ο τύπος, θα κάνω μια πολύ γρήγορη αναφορά στο πώς λύνεται με αυτόν τον τρόπο, που όπως σου είπα είναι ο ίδιος και δεν θέλω να σε μπερδεύω, αλλά θα την κάνω την αναφορά, μην τη δεις κάπου σαν ενδεικτική λύση, τη δώσουν σαν ενδεικτική λύση και πεις ότι εμείς το κάναμε διαφορετικά, το αποτέλεσμα τελικά ουσιαστικά είναι το ίδιο. Λοιπόν, αυτός εδώ ο τύπος που υπάρχει, που ισχύει για το ακάλυπτο arbitrage, αν το λύσουμε ως προς το την expected τιμή που πρέπει να έχει στο μέλλον η ισοτιμία, και άρα που θα πρέπει να ισχύει και για την προθεσμιακή ισοτιμία που υπάρχει τώρα στην αγορά. Λοιπόν, τα λύνουμε και εντάξει, όπως βλέπεις, λύνεις ως προς expected ισοτιμία και αυτό το πράγμα βγάζει αυτό το κλάσμα. Πάντα με αυτό έτσι πως το έχουμε πει, το R είναι το επιτόκιο του ευρώ, έτσι, και το R τόνος είναι το επιτόκιο της στερλίνας. Κάνεις μια απλή αντικατάσταση, 1,40 είναι το spot, 1 συν 0,033 προς 1 συν 0,005, το αποτέλεσμα που θα βγάλεις θα είναι ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή 1,3976. Τα ίδια πράγματα θα βγάλεις, έτσι. Λοιπόν, δεν αλλάζει κάτι. Απλώς το αναφέρω για να το έχεις υπόψη σου, μην τυχόν σαν ενδεικτική λύση, δεις και με αυτόν τον τρόπο και νομίζεις ότι έχεις κάνει κάτι διαφορετικό. Ο ίδιος τύπος είναι, με κάποιες αντικαταστάσεις παίρνει κάποιες διαφορετικές μορφές. Οπότε, ας ξαναγυρίσουμε στον προηγούμενο, σε αυτόν τον τύπο που ξέρουμε, και να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Οπότε, αντικαθιστώ στην εξίσωσή μου αυτά που γνωρίζω. Εδώ, τα φέρνω πάλι έτοιμα. Λοιπόν, και τι λέω? Ότι είπαμε ότι αυτό εδώ πέρα το επιτόκιο είναι το επιτόκιο του ευρώ. Ποιος είναι αυτό? 0,33 σε μηνιαία βάση, 0,33%. Πρέπει να ισούται με το επιτόκιο της στερλίνας, το οποίο πόσο είναι? 0,5%, συν την διαφορά της απόδοσης της forward ισοτιμίας με τη spot. Ποια είναι αυτή? Η forward ισοτιμία μείον τη spot, 1,40. Τίποτα. Είναι μια απλή εξίσωση που το μόνο που δεν ξέρεις είναι η forward ισοτιμία, η οποία είναι αυτή εδώ πέρα η προθεσμιακή ισοτιμία που ζητάμε. Λύνεις ως προς forward, δεν χρειάζεται να σου βγάλω εγώ ένα έτοιμο τύπο που να λέει, ξέρεις κάτι, ότι η forward ισοτιμία είναι το R μείον R αστεράκι επί το ε συν ε, και να βγάλω, ας πούμε, π.χ. και μια κοινό παράγοντα, ας πούμε, το ε και από τα δύο, και να σου βγάλω ένα ακόμα πιο, έτσι, ωραίο τύπο. Η ουσία είναι η ίδια, μια εξίσωση λύνουμε. Δεν χρειάζεται να δυσκολεύουμε τη ζωή μας και να μην καταλαβαίνουμε, να αναβάζουμε κι άλλους τύπους, όταν όλοι αυτοί οι τύποι είναι παράγωγοι αυτού εδώ πέρα του βασικού τύπου που βλέπουμε.
που ή θα το δεις με forward ισοτιμία ή θα το δεις με το expected exchange rate, με το ε, με δίχτυ ε. Δηλαδή τη ισοτιμία που περιμένεις να έχεις στο α χρονικό διάστημα. Άρα μάθε αυτό το πράγμα και μάθε να λύνεις μια απλή εξίσωση. Θα ξέρεις αυτά που ξέρεις όπως μας δίνει εδώ πέρα. Τα έβαλα εδώ πέρα και έλυσα ως προς F. Εδώ πέρα. Το πήγα από την άλλη, έβγαλα και το 1,40 και τελείωσε η υπόθεση. Αν το λύσει αυτό εδώ πέρα, ορίστε, 39,76,2. 0,0. Εδώ πέρα προσέξε, μην βάλεις κανένα 0,33, μιλάμε 0,33%. Άρα εδώ στον τύπο σου θα πρέπει να γράψεις 0,0033 μείον 0,005 για το μισό της εκατό. Επί το 1,40, συν το 1,40, ορίστε. Πάμε τώρα να δούμε την επόμενη ερώτηση. Εάν το επιτόκιο του ευρώ μειωθεί, ενώ το επιτόκιο της στερλίνας, καθώς και η προθεσμιακή ισοτιμία δεν μεταβληθούν, θα ανατιμηθεί ή θα υποτιμηθεί το ευρώ στην αγορά όψεως, στη spot δηλαδή αγορά? Σε αυτό το ερώτημα θα προσπαθήσουμε να το απαντήσουμε με δύο τρόπους. Και με τη λογική της οικονομικής θεωρίας και το τι ισχύει, και με μαθηματικό τρόπο. Δηλαδή, ας μην πάρουμε εξισώσεις, να μην πάρουμε μαθηματικούς τύπους και να το σκεφτούμε λίγο με λογική. Το επιτόκιο του ευρώ μειώνεται, ενώ το επιτόκιο της στερλίνας και προθεσμιακή ισοτιμία σε δεύτερο βαθμό δεν πρόκειται να μεταβληθούν. Ωραία. Το ευρώ στην αγορά όψεως τι θα κάνει? Όταν ένα επιτόκιο σε ένα ζεύγος νομισμάτων μειώνεται, αυτομάτως αυτό το νόμισμα γίνεται λιγότερο ελκυστικό στους επενδυτές. Γιατί όταν πρέπει να επιλέξω μεταξύ δύο αξιών, να πάω στην αξία που θα μου αποδώσει λιγότερο και όχι στην αξία που θα μου δώσει περισσότερο. Όταν π.χ. το ευρώ έχει 4% ας πούμε, έτσι, και η στερλίνα έχει 6% επιτόκιο και όλα τα άλλα σταθερά, δεν αλλάζουν. Για ποιο λόγο? Και αυτό από το 4 πάμε ακόμα πιο κάτω, πάμε στο 3 ας πούμε, έτσι, μειώνει 1% τα επιτόκια η κεντρική τράπεζα, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Οι επενδυτές, αν όλα μείνουν σταθερά, δεν πρέπει να φύγουν από το ευρώ και να πάνε προς τη στερλίνα, αν έχουν να διαλέξουν μόνο μεταξύ αυτών των δύο, γιατί μπορούν να πάνε και σε άλλα νομίσματα. Αλλά μιλάμε για συγκεκριμένο ζεύγος νομισμάτων. Ωραία. Άρα, αφού θα φύγουν χρήματα, θα φύγουν assets από το ευρώ και θα μετακινηθούν προς τη στερλίνα, αυτό τι σημαίνει? Δεν σημαίνει ότι το ευρώ, η αξία του, θα αρχίσουμε να πουλάμε ευρώ, ότι θα πέσει η τιμή του, θα μειωθεί, θα γίνει φθηνότερο. Δεν σημαίνει ότι η στερλίνα θα ακριβίνει, θα γίνει θα ανατιμηθεί. Άρα, απλά και μόνο και με τη θεωρία και με τη σκέψη σου, καταλαβαίνεις ότι αν το επιτόκιο του ευρώ μειωθεί και οι επενδυτές παίρνουν για τα ευρώ που έχουν, για την αξία που έχουν σε ευρώ, παίρνουν λιγότερα χρήματα, απόδοση, γιατί το επιτόκιο είναι μια απόδοση, θα μετακινηθούν και θα πάνε σε άλλο νόμισμα που θα τους δίνει καλύτερη απόδοση. Αν όλα μείνουν σταθερά τα υπόλοιπα. Έτσι. Άρα η spot ισοτιμία θα αρχίσει να μειώνεται και αυτό λέγεται υποτίμηση. Αντίστοιχα η στερλίνα θα ανατιμηθεί έναντι του ευρώ. Οπότε αυτά που περιγράψαμε τώρα με τα λόγια, πάμε να τα δούμε και με τα μαθηματικά και με την εξίσωση που έχουμε πει από την εκφώνηση ότι ισχύει η συνθήκη καλυμμένου αρμπιτράζ επιτοκίων. Ξαναφέρουμε το ξυλάκι μας. Λοιπόν, ισχύει αυτή εδώ πέρα η συνθήκη που έχουμε περιγράψει. Έχουμε γράψει εδώ ότι το ευρώ υποτιμάται. Σε αυτό το συμπέρασμα καταλήξαμε με τη θεωρία που περιέγραψα προφορικά προηγουμένως και πάμε να δούμε πώς αυτή η θεωρία αποδεικνύεται και με μαθηματικούς τρόπους, εφόσον ισχύει αυτή εδώ η συνθήκη. Εδώ λίγο πιο κάτω τα έχω γράψει. Λοιπόν, και τι λέμε? Αυτή εδώ είναι η συνθήκη. Λοιπόν, έχουμε ότι σε αυτή την ισότητα, έτσι, έχουμε ότι το επιτόκιο του ευρώ πρέπει να ισούται με το επιτόκιο της στερλίνας συν τη διαφορά της forward τιμής με τη spot. Την απόδοση μάλλον, συγγνώμη, της forward τιμής με τη spot.
σε αυτή την ισότητα περιγράφουμε ότι τώρα πλέον το επιτόκιο του ευρώ θα μειωθεί. Άρα αυτός ο όρος της ισότητας θα μειωθεί. Για να κρατηθεί η ισότητα θα πρέπει και ο δεύτερος όρος, όλος αυτός εδώ πέρα, ο δεύτερος όρος δηλαδή, να μειωθεί επίσης. Για να κρατηθεί η ισότητα, αλλιώς θα έχουμε μια ανισότητα πλέον. Επειδή μας λέει όμως ότι το επιτόκιο της στερλίνας παραμένει σταθερό, εφόσον όλος αυτός ο όρος πρέπει να μειωθεί και αυτό εδώ παραμένει σταθερό, άρα καταλήγουμε ότι αυτός εδώ, ο δεύτερος όρος, πρέπει να μειωθεί. Για να μειωθεί ολόκληρο το δεύτερο κομμάτι της ισότητας. Άρα τα απομονώνουμε πλέον και αυτό το κομμάτι και μένουμε σε αυτό εδώ τον όρο, ότι τη forward μείον την spot προς τη spot, αυτή δηλαδή η απόδοση που περιγράφεται εδώ πέρα μεταξύ αυτών των δύο τιμών, θα πρέπει να μειωθεί. Μας λέει επίσης όμως ότι και η forward ισοτιμία παραμένει σταθερή. Άρα και σε αυτό το κλάσμα εδώ, αυτός ο όρος, η forward, παραμένει και αυτό σταθερό. Άρα για να μειωθεί ολόκληρος αυτός ο όρος που περιγράψαμε, μόνο εξαρτάται από τη spot τιμή, από το ε. Πώς θα μειωθεί αυτός ο όρος βάσει του ε? Φυσικά όταν το ε αρχίσει και αυξάνεται. Γιατί όταν αυξάνεται το ε, αφαιρούμε μεγαλύτερο κομμάτι από το f, όπως καταλαβαίνεις, άρα ο αριθμητής σου μικραίνει. Επίσης, όταν το ε αρχίζει και αυξάνεται, ο παρανομαστής αυτού του όρου αρχίζει και αυξάνεται, άρα πάλι όλο το κλάσμα αρχίζει και μειώνεται. Άρα η αύξηση της spot τιμής, του ε δηλαδή, σε αυτόν τον τύπο, δημιουργεί σε όλο αυτόν τον όρο μία μείωση, που αυτό θέλουμε και εμείς να μειωθεί, για να κρατηθεί όλη αυτή η ισότητα σταθερή που μας έχουν περιγράψει ότι ισχύει. Λοιπόν, η άνοδος της spot τιμής τι περιγράφει? Ότι δηλαδή το μία λίρα που ισούται με το 1,40, και εδώ πάλι θα ανακαλύψουμε πάλι ένα εύκολο τρόπο έτσι να το καταλαβαίνουμε. Λοιπόν, θα γίνει αντί για 1,40 θα γίνει 1,41, θα γίνει 1,42, θα γίνει 1,45 κτλ. Θα αρχίσει να μεγαλώνει. Αυτό σημαίνει. Αυξάνεται η spot ισοτιμία. Όταν αρχίζει και αυτό εδώ πέρα, αυτός ο όρος αρχίζει και μεγαλώνει, τι γίνεται εδώ πέρα? Δεν σημαίνει ότι το ευρώ υποτιμάται. Δηλαδή, περισσότερα ευρώ μας κάνουν μια στερλίνα. Το ευρώ αρχίζει και γίνεται φθηνότερο. Άρα, πάλι αυτό που περιγράψαμε προηγουμένως, ότι το ευρώ πρέπει να υποτιμηθεί, δηλαδή αυτή εδώ η συναλλαγματική ισοτιμία πρέπει να μεγαλώσει, το ε που περιγράφουμε να γίνει μεγαλύτερο, από ένα 40 να γίνει ένα 45, να γίνει ένα 50, δεν ξέρουμε αναλόγως πόσο θα είναι η μείωση των επιτοκίων. Αυτό που περιγράψαμε τα λόγια, βλέπουμε ότι ανταποκρίνεται και με μαθηματικούς όρους σε αυτή την ισότητα. Και είναι πολύ πιο εύκολο να το βλέπουμε έτσι, ότι κοίταξε να δεις, μία λίρα, μία στερλίνα, ισούται τώρα με ένα 45, ένα 50, ένα 60, δηλαδή πιο πολλά ευρώ μας κάνουν μία στερλίνα. Αυτό ισούται με υποτίμηση του ευρώ. Αντίστοιχα, εδώ το επαναλαμβάνω πολλές φορές για να το καταλάβεις, γιατί ο κόσμος σου λέει όταν κάτι ανεβαίνει πώς υποτιμάται, παιδιά, γιατί αφού ανεβαίνει γίνεται παραπάνω, γίνεται ένα 45, γίνεται ένα 50. Ναι, πιο πολλά ευρώ μας κάνουν μία στερλίνα, γι' αυτό πρέπει να το έχεις πάντα έτσι, αυτό το γραμμένο και στο μπροστά σου και στο τετράδιό σου, για να το καταλαβαίνεις ότι το ένα παραμένει σταθερό και αυτό που αυξάνεται σημαίνει ότι πιο πολλά πράγματα παίρνει πλέον, έχει αγοραστική δύναμη στερλίνα. Πιο πολλά ευρώ παίρνεις με μία μόνο στερλίνα. Αυτό το παραμένει σταθερό. Άρα, γενικά, όταν είσαι σε αυτή τη μορφή, όταν αυξάνεται αυτό το δεύτερο νόμισμα που βρίσκεται από αυτή τη μεριά της ισότητας, σημαίνει ότι υποτιμάται. Ενώ αντίθετα, όταν μειώνεται αυτό το νούμερο, αυτό εδώ το νόμισμα, έτσι, σημαίνει ότι ανατιμάται. Λιγότερες μονάδες αυτού εδώ του νομίσματος μας κάνουν μία μονάδα του άλλου ζευγαριού που βρίσκεται από την άλλη μεριά της ισότητας. Φυσικά τα αντίστροφα ισχύουν για αυτό το νόμισμα που βρίσκεται από τα αριστερά, δηλαδή είτε είναι στερλίνα, δολάριο, οτιδήποτε έχουμε σε αυτή την συναλλαγματική ισοτιμία. Προχωρούμε να δούμε και το επόμενο ερώτημα. Απαντήσατε το δεύτερο ερώτημα, αυτό που είπαμε τώρα δηλαδή, που περιγράψαμε, για την περίπτωση όπου αυξάνεται το επιτόκιο της στερλίνας, ενώ το επιτόκιο του ευρώ, καθώς και η προθεσμιακή ισοτιμία δεν μεταβληθούν.
θα απαντήσουμε πάλι και αυτό το ερώτημα με τον ίδιο τρόπο όπως και προηγουμένως. Δηλαδή και με προφορικά, με τη διαδικασία που μας λέει ότι ισχύει η οικονομική θεωρία και η λογική μας ουσιαστικά, και με μαθηματικούς τρόπους. Ουσιαστικά εδώ πέρα έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα όπως και προηγουμένως, αλλά από τη μεριά, από την κίνηση της στερλίνας και όχι από την κίνηση του ευρώ που είδαμε προηγουμένως. Εδώ πέρα όλα μένουν σταθερά, εκτός από το επιτόκιο της στερλίνας, το οποίο αυξάνεται. Ενώ πριν όλα μένουν σταθερά, εκτός από το επιτόκιο του ευρώ, το οποίο μειωνόταν. Μα είτε μειωθεί το επιτόκιο του ευρώ, είτε αυξηθεί το επιτόκιο της στερλίνας, πάλι η στερλίνα γίνεται πιο ελκυστική για τους επενδυτές. Πάλι σε σχέση μεταξύ τους, τώρα πάντα μιλάμε πάντα έτσι, μεταξύ ευρώ και στερλίνας, σε σχέση αυτής της σχέσης του ζευγαριού, είτε μειώσεις το ένα και το άλλο μείνει σταθερό, είτε αυξήσεις το άλλο και πάλι το άλλο μείνει σταθερό, πάλι το ίδιο αποτέλεσμα έχεις. Λοιπόν, εδώ πέρα πάλι η στερλίνα, για αυτούς τους λόγους που καταλαβαίνουμε, γίνεται πιο ελκυστική και ο κόσμος θέλει να φύγει από το ευρώ και να πάρει καλύτερες αποδόσεις, εφόσον όλα τα υπόλοιπα μείνουν σταθερά, έτσι, να πάρει καλύτερες αποδόσεις από το επιτόκιο της στερλίνας. Άρα το αποτέλεσμα πάλι το ίδιο θα είναι. Πάλι το ευρώ θα υποτιμηθεί σε σχέση με την στερλίνα. Από μαθηματικά τώρα, λίγα πράγματα έχουν αλλάξει ως τον τύπο. Εδώ το επιτόκιο του ευρώ τώρα αυτή τη στιγμή μένει σταθερό, το έχω σημειώσει εδώ, το βλέπεις. Λοιπόν, στο δεύτερο όρο, άρα αφού μένει αυτό σταθερό, όλο αυτό το δεύτερο κομμάτι της ισότητας πρέπει να παραμείνει σταθερό και εκείνο από τη δικιά του μεριά, να μην μεταβληθεί, αλλά βλέπουμε ότι υπάρχει μια αλλαγή εδώ. Αυτός ο όρος εδώ, το επιτόκιο της στερλίνας, αρχίζει και αυξάνεται. Άρα, για να αντισταθμίσουμε αυτή την αύξηση που υπάρχει σε αυτόν εδώ τον όρο, έτσι, σε αυτόν εδώ τον όρο, αυτή την αύξηση, πώς την αντισταθμίζεις? Με μείωση αυτού του δεύτερου όρου που υπάρχει σε αυτή τη μεριά της εξίσωσης. Άρα δηλαδή πάλι καταλήγουμε ότι αυτός ο όρος εδώ πέρα, ο δεύτερος, έτσι, αυτός εδώ ο όρος ο δεύτερος, πρέπει να μειωθεί. Κατά πόσο? Κατά όσο θα είναι η αύξηση του πρώτου όρου, δηλαδή του επιτοκίου της στερλίνας. Και ισχύουν τα ίδια που είπαμε και προηγουμένως. Εφόσον η forward ισοτιμία θα παραμείνει σταθερή και το μόνο που αλλάζει είναι η spot ισοτιμία, αυτός ο όρος για να μειωθεί θα πρέπει να αρχίσει να αυξάνεται αυτή η ισοτιμία. Για να αυξάνεται αυτή η ισοτιμία θα γίνει μείωση του αριθμητή, θα γίνει αύξηση του παρανομαστή που πάλι δηλαδή επιφέρει μείωση σε ολόκληρο τον όρο και τελικά θα έχουμε πάλι τα ίδια αποτελέσματα. Πάμε να δούμε και το επόμενο ερώτημα. Απαντήσατε το δεύτερο ερώτημα, αυτό που συζητάμε λέει τόση ώρα, για την περίπτωση όπου το επιτόκιο του ευρώ αυξάνεται στο 6%, ενώ η προθεσμιακή ισοτιμία πηγαίνει στο 1,45 ευρώ ανά δολάρια. Ανά στερλίνες. Ενώ το επιτόκιο της στερλίνας παραμένει σταθερό. Όπως καταλαβαίνεις, πάλι στον ίδιο τύπο είμαστε, απλώς σε αυτήν εδώ την περίπτωση έχουμε συγκεκριμένους αριθμούς που θα αντικαταστήσουμε εδώ στα επιτόκια και στην τιμή forward για να δούμε
τι ακριβώς θα γίνει πιο συγκεκριμένα, ενώ στα προηγούμενα δύο ερωτήματα ήταν λίγο θεωρητικά, ας πούμε. Έτσι έπρεπε να δεις πώς μεταβάλλονται οι όροι, έτσι ώστε να παραμένουν σταθεροί κτλ. Τώρα εδώ θα βάλουμε συγκεκριμένα νούμερα και θα δούμε πώς θα μεταβληθούν αυτά τα πράγματα. Υπάρχουν προσέγγιση η μαθηματική, έτσι, όπου εδώ έχω κάτσει και έχω λύσει ουσιαστικά αυτόν τον τύπο ως προς την τιμή της spot, το ε, και βλέπεις ότι ισχύει ότι το f είναι προς r-r αστεράκι συν 1. Και επειδή το r-r αστεράκι είναι 0, ουσιαστικά το ε είναι ίδιο με την τιμή του forward. Πολύ απλά. Θα μπορούσες να πας εξ αρχής, αντί να κάτσεις να λύσεις αυτή την εξίσωση ως προς ε, όπως και να βγάλεις αυτό το αποτέλεσμα, να πας εξ αρχής να πεις ότι το r μείον το r αστεράκι είναι 0, γιατί πλέον θυμήσου ότι το επιτόκιο του ευρώ έχει γίνει 6%, δηλαδή έχει γίνει όσο και της στερλίνας. Άρα η διαφορά τους πλέον έχει μηδενιστεί. Έχει γίνει r μείον r, αν πάμε σε αυτόν τον όρο από την άλλη μεριά και πάει και βρει το επιτόκιο του ευρώ, r μείον r ίσον 0, άρα αυτό που μας μένει εδώ πέρα είναι ότι το future μείον τη spot προς τη spot πρέπει να είναι ίσο με το 0, δηλαδή ο αριθμητής πρέπει να είναι ίσο με το 0, δηλαδή f ίσον ε. Άρα πολύ απλά βλέπουμε συγγνώμη, ότι η τιμή η spot θα πρέπει να γίνει όσο και αυτοί που μας δίνουν, δηλαδή 1,45. Να το ξαναπούμε άλλη μια φορά, το είπαμε και προηγουμένως, ότι όταν αυξάνεται σε αυτό το ζεύγος η τιμή η δεύτερη και γίνεται 1,45, 1,50 κτλ, σημαίνει ότι η δεύτερη μεριά αυτής της ισότητας, δηλαδή το ευρώ σε συγκεκριμένη περίπτωση, σημαίνει ότι υποτιμάται. Δηλαδή περισσότερα ευρώ θέλουμε για να πάρουμε μία στερλίνα, άρα έχουμε υποτίμηση. Και αυτό το πράγμα ίσως και φανεί λίγο, είναι λίγο μια παγιδούλα, γιατί θα μπορούσε να πει κάποιος, μα αφού ανεβαίνει το ευρώ από 4% φτάνει στο 6%, δηλαδή δεν θα έπρεπε να υπάρχει περισσότερη ζήτηση για ευρώ σύμφωνα με αυτά που μας είπες προηγουμένως? Αυτά που σας είπα προηγουμένως ήταν δεδομένου ότι όλοι οι υπόλοιποι όροι παραμένουν σταθεροί. Εδώ πέρα μας έχει δώσει κάποια συγκεκριμένα όμως τιμή στην τιμή forward που ισχύει στην αγορά, που προηγουμένως δεν είχαμε κάτι τέτοιο, και άρα από το 1,40 όταν πάμε στο 1,45 που θα πάει να βρει την τιμή την future, αυτό σημαίνει υποτίμηση του ευρώ.